Πάμε Eurovision τώρα. Οι αποστολές Ελλάδας και Κύπρου είναι έτοιμες να διαγωνιστούν στον ημιτελικό της Eurovision, την ώρα που φυσικά η κάθε μια προσπαθεί να κερδίσει εντυπώσεις στη μάχη για μια καλύτερη θέση στην κατάταξη. Κάπως έτσι θα μας βρει η τρικυμία στη σκηνή της Eurovision. Στην τελευταία πρόβα τον Κόζα Μόστρα με τον Αγάθενα, ο σκηνοθέτης έδειξε ένα μέρος από τον τρόπο που θα παρουσιάσει το ελληνικό τραγούδι. Βέβαια, ο Αγάθωνας φάνηκε λίγο κουρασμένος. Ίσως να έφταιγαν οι πολλές συνεντεύξεις. Ίσως το τρέξιμο, ίσως το μουστάκι που κουρεύτηκε για τις ανάγκες του διαγωνισμού. Άσε που μια εβδομάδα τώρα, όπου σταθούν και όπου βρεθούν, alcohol is free λένε. Τελευταία εμφάνιση την Κυριακή το απόγευμα στο Euro Club. Ο Αγάθωνας λοιπόν έχει αποφασίσει ότι δεν θα μιλήσει αγγλικά και θα μάθει τους Ευρωπαίους να λένε το όνομά του. Αγάθων. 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 What about you, Αγάθων? Yeah. What about your musical... Ποιες είναι οι επιρροές σου? Ποιες ήταν οι επιρροές σου στη μουσική? Αυτές που ασχολούμαι μόνο. Ρεμπέτικο και παραδοσιακό, τραντισιο. Ακόμα έχει αποφασίσει ότι θες μουστάκι σαν εκείνον, πάρε συνταγή και άμα τα καταφέρεις, έχει καλό. Εχθές το πελέκησα για την ακρίβεια, γιατί είχε μεγαλώσει πάρα πολύ. Δεν κάνω καμία προσπάθεια να το κάνω τίποτα. Μεγαλώνει μόνο του με μουστάρδες, σούπες και διάφορα άλλα φαγητά. Στη φετινή Eurovision έχουμε και τον Γιώργο Καμπουτζίδη που βρίσκεται στο Μάλμη για τη μετάδοση του διαγωνισμού. Πριν από αυτό όμως άρχισε τις πρόβες για να γνωριστεί με τους Έλληνες ομογενείς σε ειδική βραδιά για την υποδοχή της ελληνικής αποστολής. Ήρθαμε εδώ με πολύ χαρά και διαπιστώσαμε ότι μας θυμίσατε πώς είναι να είσαι Έλληνας. Γιατί εμείς περνάμε λίγο δύσκολα εκεί κάτω και λίγο το χάνουμε καμιά φορά το κέφι μας και το χαμόγελό μας και την αισιοδοξία μας. Αν με θυμάσαι και η Δέσποινα Ολυμπία εύχεται να τη θυμηθούν οι Ευρωπαίοι στον πρώτο ημιτελικό και να την ψηφίσουν. Η τραγουδίστρια πρέπει να βρεθεί στη δεκάδα ανάμεσα σε 16 χώρες. Οι ενδυματολογικές της προτιμήσεις πάντως έχουν τραβήξει όλα τα βλέμματα. Στις συνεντεύξεις πάντως είναι αισιόδοξη ότι όλα θα πάνε καλά.